Καλησπέρα. Είμαι η Μαριλίζα και αυτό είναι το κανάλι μου. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο Undiscussed με εκλεκτό καλεσμένο που θα μας κάνει ποδαρικό, τον Πάνο Σταματέλο. Ευχαριστώ για την εισαγωγή και τον ενθουσιασμό. Εάν η ζωή λοιπόν δεν βγάζει νόημα ή αν βλέπετε ότι επαναλαμβάνετε και γενικά για όλα αυτά που δεν σας έχει πει κανείς, είμαστε εμείς εδώ γι' αυτό, για να σας τα εξηγήσουμε. Αυτό λοιπόν το podcast είναι αφιερωμένο σε όλους εσάς, τους αφανείς ήρωες, τους ειδικούς ψυχικής υγείας, ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές, ψυχιάτρους, κοινωνικούς λειτουργούς, που κρατάτε τον κόσμο στα χέρια σας. Και μαζί θα προωθήσουμε τη γνώση για την ψυχική υγεία υπό τη ματιά της συστημικής σκέψης. Αν είσαι ένας από αυτούς, κάνε reach out και μπορεί να είσαι ο επόμενος καλεσμένος. Massive disclaimer πριν ξεκινήσουμε. Πρώτον, εάν νιώσετε triggered σε οποιοδήποτε στιγμή που βλέπετε το βίντεο, μπορείτε να καλέσετε δωρεάν στο 10306 για ψυχοκοινωνική υποστήριξη 24 ώρες το 24ωρο. Να θυμάστε, δεν είστε μόνοι. Και δεύτερον, εάν με ακούτε να πετάω αγγλικές λέξεις από εδώ και από εκεί, δεν είμαι ψώνιο. Απλά ζω στην Αγγλία και μερικές φορές μου είναι πιο εύκολο στο μυαλό μου να σκέφτομαι στα αγγλικά. Πάνο, over to you. Ο Πάνος είναι ο πρώτος μας καλεσμένος που μου έκανε την τιμή. Συστημικός ψυχοθεραπευτής και επόπτης. Ήρθε η ώρα σου να μας αισθηθείς. Οκ, απειλητικό ακούστηκε λίγο. Θα λέω κι εγώ θα λέω κι εγώ αγγλικές λέξεις για να μην νιώθεις μοναξιά τότε, αν τυχόν σου ξεφύγουνε. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ και κάνω έτσι ποδαρικό. Εύχομαι και πιστεύω ότι θα πάει super. Οπότε είναι ίσως και ένα κενό που υπάρχει, γιατί στο εξωτερικό υπάρχουν αρκετά podcast και vidcast που έχουν να κάνουν με την ψυχική υγεία. Στην Ελλάδα νομίζω έχει ξεκινήσει τα τελευταία χρόνια και είναι πολύ λίγα, οπότε θα χαρώ πολύ αν δω ότι ανθίζει αυτό και έρχονται και άλλοι καλεσμένοι και κάπως υπάρχει ένας πλούτος και πληροφορίας και ενημέρωσης. Θα ήθελες να μας πεις έτσι λίγα λόγια για σένα πριν ξεκινήσω την ανάκριση? Οκ, ναι. Είπες ότι είμαι συστημικός οικογενειακός ψυχοθεραπευτής. Δουλεύω με άτομα, οικογένειες, ζευγάρια, ομάδες και διαζώσεις και διαδικτυακά, ειδικά μετά τον COVID. Έτσι υπάρχει ένα τεράστιο κοινό το οποίο έτσι επιλέγει τις online συνεδρίες. Και εδώ και 8-9 χρόνια θα πω ότι εκπαιδεύω και εποπτεύω έτσι πιο νέους επαγγελματίες ψυχικής υγείας που θέλουν να εκπαιδευτούν στη συστημική θεραπεία και είναι κάτι που το κάνω έτσι και μου αρέσει πάρα πολύ και το απολαμβάνω. Τι να πω, δουλεύω πάρα πολύ με το τραύμα, είναι κάτι που έτσι και άνθρωποι ενημερώνονται πάρα πολύ και έρχονται και το έχουν και ως ζητούμενο στη θεραπεία και μου αρέσει πάρα πολύ να δουλεύω επίσης με εφήβους, με ζευγάρια, αυτά νομίζω, ναι. Τι ωραία και πόσο τυχερή. Εγώ θα το πω από πρώτη... Πώς το λέμε στα ελληνικά? Από πρώτο χέρι. Από πρώτο χέρι, ναι. Είσαι φανταστικός επόπτης και εκπαιδευτής, γι' αυτό άλλωστε και σου ζήτησα να μου κάνεις αυτή την τιμή και σε υπερευχαριστώ για την εμπιστοσύνη και μαζί, ευχαριστώ, και μαζί να δώσουμε, όπως είπες, αυτό το βήμα σε όλους τους ειδικούς ψυχικής υγείας, να μας πούν για τη δουλειά τους και τι είναι αυτό που τους οδηγεί στο να βοηθάνε τόσο κόσμο στις πιο δύσκολες μέρες τους. Ναι. Άρα, συστημική προσέγγιση στην ψυχοθεραπεία, συστημικός οικογενειακός ψυχοθεραπευτής, δουλεύω με τραύμα, δουλεύω με ζευγάρια, με εφήβους και να ρωτιέμαι τώρα για κάποιον που μας βλέπει και δεν έχει ιδέα, όλο αυτό το ακούγεται κάτι κινέζικα. Εσύ, ας πούμε, σε φίλους και συγγενείς που είναι σε μια παρόμοια κατάσταση, δεν ξέρουν τι είναι, δεν είναι του κλάδου. Πώς το εξηγείς αυτό, το τι κάνεις δηλαδή? Ναι. Οι πιο πολλοί άνθρωποι θα σκεφτούν σίγουρα είτε ότι είσαι γιατρός, είτε ότι είσαι ψυχολόγος ή ότι κάνεις ψυχανάλυση. Είναι οι τρεις λέξεις που συνδέονται έτσι πιο εύκολα με την ψυχική υγεία. Δύσκολα κάποιος θα σκεφτεί τη λέξη ψυχοθεραπεία ή θα σκεφτεί ότι είσαι ψυχοθεραπευτής. Και αν του πεις ότι δουλεύεις με ζευγάρια, θα σκεφτεί είσαι σύμβουλος σχέσεων ή είσαι σύμβουλος γάμου. Είναι λίγο κάποιες έννοιες που είναι λίγο συγκεχημένες και αρκετοί τις μπερδεύουν.
αυτό που κάνει η ψυχοθεραπεία γενικά, όποια σχολή και αν ακολουθεί κάποιος, γιατί η συστημική είναι μία από τις σχολές. Οπότε η ψυχοθεραπεία και η συμβουλευτική αυτό που κάνουν είναι να βοηθάνε τους ανθρώπους που δέχονται αυτή την υπηρεσία να φέρουν τις αλλαγές που θέλουν στη ζωή τους. Οπότε πάντα κινείται ένας επαγγελματίας με το αίτημα ή τα αιτήματα που θα φέρει ο άνθρωπος. Μπορεί να είναι κάποια δυσλειτουργικά μοτίβα που φέρνει από το παρελθόν του, από τα οποία θέλει να ξεφύγει. Μπορεί να είναι κάποια δυσλειτουργική σκέψη. Ή μπορεί να είναι και ακόμα κάποια σχέση από την οποία θέλει να απεγκλωβιστεί ή να αλλάξει σελίδα στη ζωή του. Οπότε αυτές είναι οι αλλαγές που βοηθάει και η θεραπεία και η συμβουλευτική. Δεν ξέρω αν απάντησα. Απάντησες και το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό, γιατί το είδα έτσι λίγο πρόσφατα, όταν είπες περισσότερο νομίζουν ότι είμαστε γιατροί και τα λοιπά. Αυτό μάλλον που διάβασα είναι ότι οι ψυχοθεραπευτές είναι λίγο και σαν νευροχειρουργοί. Ναι. Προφανώς αστερίσκος, θα έρθει η στιγμή που θα μιλήσουμε για τις νευροεπιστήμες και την ψυχοθεραπεία, αλλά ουσιαστικά η αλλαγή που γίνεται στους νευρώνες, στον εγκέφαλο, ή που προφανώς αυτό έχει να κάνει με την προσπάθεια που καταβάλει ο κάθε θεραπευόμενος. Δεν ανοίγουμε εμείς το κεφάλι προφανώς για να κάνουμε το οτιδήποτε. Είναι δική σας προσπάθεια. Αλλά θα μπορούσαμε, κάποιος μάλλον είπε ότι θα μπορούσαμε να θεωρηθούμε και έτσι δυνητικά νευροχειρουργοί και μ' άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Δεν ξέρω πόσο ακούγεται εσύ ή αν συμφωνείς. Ναι, είναι κάτι που τα τελευταία χρόνια το ξέρουμε, γιατί οι νευροεπιστήμες ουσιαστικά έχουν έρθει να αποδείξουν ή να επιβεβαιώσουν κάποια πράγματα για τα οποία θεωρούσαμε ότι μπορεί να ισχύουν στο παρελθόν. Οπότε ξέρουμε πλέον για τους κατωτρικούς νευρώνες και ξέρουμε ότι πρακτικά η ψυχοθεραπεία είναι μία σχέση δεξιού ημισφαιρίου και δεξιού ημισφαιρίου. Δηλαδή το δεξί ημισφαίριο το δικό μου συνδέεται με τον ανθρώπο με τον οποίο συνομιλούμε και μέσα από αυτή τη θεραπευτική σχέση έρχεται η αλλαγή. Δεν είναι δηλαδή ότι θα έλεγα σε κάποιον τι να κάνει, ούτε ότι θα πρότεινα σε κάποιον τι να κάνει. Μέσα από τη θεραπευτική σχέση και την ασφάλεια που δημιουργείται, προσπαθούμε μαζί να δούμε πώς θα μπορούσαν να έρθουν αυτές οι αλλαγές που θα ήθελε. Οπότε ναι, οι ευρωεπιστήμες μας έχουν κάνει πολύ μεγάλο δώρο, γιατί έχουν φέρει τα πράγματα και είναι σαν να έχουν βάλει ένα όνομα σε κάποιους όρους που μπορεί να ξέραμε ότι κάτι υπάρχει εδώ, αλλά δεν ξέραμε πώς ή τι είναι ακριβώς. Και πλέον γνωρίζουμε αρκετά περισσότερα και για τον εγκέφαλο και ξέρουμε και την πλαστικότητα του εγκεφάλου και πόσο μπορεί να εξελίσσεται μέχρι και να φύγει ένας άνθρωπος από τη ζωή. Οπότε πλέον οι πιθανότητες είναι πάρα πολλές. Έτσι ακριβώς. Εάν θες να μάθεις περισσότερα, πατάς like και κάνεις και subscribe. Και κάποια στιγμή θα ανέβει και επεισόδιο σχετικά με τις νευροεπιστήμες και γενικά τι συμβαίνει εδώ μέσα. Θα πατήσω πάνω σε κάτι που είπες και τώρα και πριν, ότι έρχεται οποιοσδήποτε με ένα αλφα αίτημα που για να το μεταφράσω ουσιαστικά πρέπει κάποιος να έρθει και να έχει ένα στόχο. Ξέρουμε και γνωρίζουμε λόγω της δουλειάς μας ότι μπορεί να παροτρύνεται κάποιος από ένα πρόσωπο, ας πούμε, συγγενικό, να πάει να ζητήσει βοήθεια. Αν το ίδιο το άτομο δεν θέλει να ζητήσει όμως βοήθεια, το να έρθει στην ψυχοθεραπεία και να μην έχει κάποιο στόχο, υποθέτω ότι αυτό κάνει το έργο μας ακόμα πιο δύσκολο. Άμα δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο ξεκάθαρο αίτημα. Γιατί για καφέ δεν θα έρθουν σίγουρα. Θα πληρώσουν για να πιούν έναν καφέ με εμάς, νομίζω. Ναι. Θα ήταν πολύ επικοδομητικός, πιστεύω. Και όμως είναι αρκετοί άνθρωποι. Δεν είναι αυτός ο ρόλος μας. Σίγουρα δεν είναι ο ρόλος, αλλά είναι αρκετοί οι άνθρωποι οι οποίοι συνδέουν την ψυχοθεραπεία με το ότι πάω να πιω καφέ και να τα πω. Αλλά δεν είναι τόσο απλό. Μπορεί να παίρνει ίσως αυτή τη μορφή κάποιες φορές, εάν η σχέση είναι πάρα πολύ οικία και πολύ δεμένη. Αλλά ναι, αυτό που είπες, σκέφτομαι ότι το να υπάρχει μια πίεση, μια παρότρινση από το περιβάλλον σε κάποιον ότι πρέπει να πας σε κάποιον να μιλήσεις κτλ. Εάν δεν είναι έτοιμος ο άνθρωπος για τον οποίο μιλάμε, έχουμε δει ότι αυτό είναι λίγο προδιαγεγραμμένο, δηλαδή θα πάει για 1-2 συνεδρίες, θα σταματήσει. Δεν θα πάει μακριά αυτό. Μόνο εάν τύχει να συντονιστεί
συνδυαστεί το περιβάλλον με την ετοιμότητα του ανθρώπου και να πει ότι ναι, πρέπει να το κάνω, μου το λένε και άλλοι άνθρωποι, ίσως έχουν δει κάτι, το βλέπω κι εγώ, ωραία, πάω να αρχίσω. Αλλά σίγουρα η ετοιμότητα του ανθρώπου είναι το βασικό κριτήριο. Δηλαδή το να είναι ο ίδιος έτοιμος να κάνει τις όποιες αλλαγές, γιατί βλέπουμε ότι αν κάποιος είναι τελείως ανέτοιμος, με το που πάει στη θεραπεία και αντιλαμβάνεται ότι τώρα πρέπει να κάνω μια εσωτερική αναδιαμόρφωση, είναι σαν να πας και να κάνεις μια διακόσμηση εσωτερικού κόσμου κάπως. Οπότε, αν δεν είσαι έτοιμος, είναι και λίγο τρομακτικό ότι κάποιος σου λέει τώρα εμείς θα συνεργαστούμε για να αλλάξουμε πολλά πράγματα. Και αρκετοί άνθρωποι που δεν είναι έτοιμοι το εγκαταλείπουν και φεύγουν και δίκιο έχουν βέβαια. Εννοείται. Τι ωραίο. Πολύ μου άρεσε αυτό με την εσωτερική διακόσμηση. Είναι feng shui. Πρακτικά δεν είναι αυτό. Δεν είναι σαν να αναδιακοσμείς τον εσωτερικό σου κόσμο. Αυτό. Και εγώ η αλήθεια είναι που στη δουλειά μου εδώ στην Αγγλία θα κάνουμε Q&A, οπότε θα τα μάθετε όλα. Παρότι δεν παραπέμπουμε σε ψυχοθεραπευτές, εμείς κάνουμε την αρχική αξιολόγηση. Είναι η κύρια ερώτηση όταν, ας πούμε, τελειώνουμε την αξιολόγηση. Ωραία, άρα ποιος είναι ο επόμενος στόχος? Εμείς πώς μπορούμε να βοηθήσουμε? Να μιλήσω σε κάποιον. Π.χ. η Καραμέλα εδώ στην Αγγλία ή η CBT. Συγγνώμη, συνάδελφοι, CBT δεν είναι κάποιο προσωπικό. Απλά εδώ είναι πάρα πολύ διαδεδομένο γιατί βολεύει από άποψη χρόνου και στο δημόσιο πάντα σύστημα υγείας μιλάμε. Και ναι, CBT ή counseling, ας πούμε, συμβουλευτική. Ωραία, αυτό αντιλαμβάνεσαι, όσον αφορά τη συμβουλευτική σίγουρα, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό χρειάζεται έτσι ένα effort, χρειάζεται ένα κόπο. Και εμένα μου αρέσει να πατάω, δεν ξέρω, είναι μια μικρή πρόκληση. Μ' αρέσει να τους ψιλοφρικάρω με την καλή έννοια, ότι καταλαβαίνεις ότι αυτό θα αγγίξει πάνω σε ευαίσθητες χορδές. Θα πρέπει να έρθεις σε επαφή με την ευάλωτη πλευρά σου. Και αν δεν είσαι έτοιμος, όπως είπες, fair enough, δεν θα έχει και νόημα. Επειδή δηλαδή κάποιος σου είπε να έρθεις για να κάνεις αυτό και ότι θα σε βοηθήσει, όπως είπες, αν δεν είσαι εσύ έτοιμος να μιλήσεις, να εισχωρήσεις σε αυτά τα μονοπάτια, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Εγώ σκέψω σε πολλούς θεραπευόμενους όταν ξεκινάμε στις αρχικές συνεδρίες, επειδή πάντα στη θεραπεία μιλάμε για το να αλλάξω κάποια μοτίβα, τα οποία σε προηγούμενες γενιές είχαν μια πολύ έτσι κρατεά θέση, δηλαδή δεν τα πειράζει κανένας, ήταν αυτονόητα. Μία έτσι ερώτηση που κάνω και κάπως τους ταράζει κάποιες φορές είναι: το ξέρεις ότι αυτό που θες να κάνεις θα πάει και θα ταρακουνήσει ολόκληρο το οικογενειακό σου δέντρο? Και κάποιες φορές το σκέφτονται, δεν ξέρουν ότι αυτό που έχουν έρθει να κάνουν μπορεί να αλλάξει όχι μόνο τη δική τους ζωή, αλλά μπορεί να αλλάξει και το αφήγημα προηγούμενων γενιών, αλλά και των επόμενων γενιών. Αυτό είναι που κάνει και η συστημική, μιας που μιλάμε για συστημική, που επηρεάζει όλους τους κύκλους τους οποίους είμαστε μέσα και συνδεόμαστε. Είναι λίγο σαν αν πετάξει ένα βότσαλο στη θάλασσα, πώς δημιουργούνται αυτοί οι κύκλοι και μπαίνει ο ένας μέσα στον άλλον, οπότε άπαξ και αγγίζει ένας κύκλος έναν άλλον, υπάρχει και αντίστοιχα μία επιρροή. Είναι τόσο εμπνευστικό, inspiring, εν πάση περιπτώσει, ο τρόπος με τον οποίο σκέφτονται οι συστημικοί ψυχοθεραπευτές. Κάποια στιγμή θα έρθει καλεσμένη και μία φίλη, η οποία ήταν εκείνη η οποία με παρότρινε και εγώ να ξεκινήσω εκπαίδευση στη συστημική ψυχοθεραπεία. Γιατί μέχρι τότε εγώ ήθελα να πάω στο ψυχαδυναμικό. Κι εγώ. Και έτσι αναρωτιέμαι, μιας και είπες τώρα αυτό για την πέτρα και τους κύκλους. Ναι. Και το ταρακούνημα γενικότερα. Εσένα τι σε έκανε να επιλέξεις τη συστημική? Αντιλαμβάνομαι ότι ήθελες να γίνεις ψυχοθεραπευτής, σου άρεσε αυτός ο χώρος, ο κλάδος, αλλά γιατί η συστημική? Ναι, νομίζω συντονίζομαι με αυτό που είπες, ότι και εγώ πήγαινα προς τη ψυχοδυναμική. Δηλαδή ένιωθα ένα κάλεσμα και έχοντας διαβάσει και κάποια θεωρητικά, κινούμουν περισσότερο βέβαια προς τη Βρετανική σχολή, προς τη σχολή των αντικειμενοτρόπων σχέσεων. Με ιντρίκαρε πάρα πολύ και η Klein και ο Bowlby, η θεωρία του συναισθηματικού δεσμού, και κάπως οδηγήθηκα μέσα από εκεί στη συστημική, γιατί κάτι με ξένιζε λίγο στις ψυχοδυναμικές προσεγγίσεις,
ότι είχαν λίγο μία τάση να ονοματίζουν τα πράγματα, να βάζουν, όχι ακριβώς ταμπέλα, αλλά να ονοματίζουν τα πάντα, ότι τα πάντα μπορεί να έχουν να κάνουν με αυτό. Υπήρχε μία γραμμικότητα, ότι συνδεόταν απόλυτα κάτι που έβλεπες με κάτι πολύ πολύ συγκεκριμένο. Το οποίο αυτό κάπως είναι λίγο δετερμινιστικό. Αυτό δεν υπάρχει στη συστημική, δεν υπάρχει αυτή η γραμμικότητα. Λέμε ότι υπάρχει έτσι μία ανοιχτότητα ως προς το ότι πολλά πράγματα μπορεί να έχουν οδηγήσει σε κάτι, γι' αυτό και κάτι που κάνουμε στη συστημική είναι να μιλάμε για υποθέσεις. Λέμε ότι μπορεί να έχει να κάνει με αυτό. Και κάπως κατέληξα στη συστημική, βέβαια θα πω ότι με το comeback που έχει κάνει η θεωρία του συναισθηματικού δεσμού τα τελευταία χρόνια και έχει αποδειχτεί ότι είναι πιο πολύ μια συστημική θεωρία παρά μια ψυχαναλυτική, κάπως έχω δικαιωθεί γιατί αυτή ήταν που με τράβαγε αρχικά στη ψυχοδυναμική και με έστειλε στη συστημική, οπότε είναι σαν να έχω κάνει ένα κύκλο. Καλά, έχεις θέσει πάρα πολλά ζητήματα, τα οποία όλα θα τα αναλύσουμε εδώ πέρα. Όχι σήμερα, γενικώς. Άγγιξες πάνω στο μύθο της οικογένειας και γενικά όλου του δέντρου. Μίλησες για το attachment theory, θα κάνουμε ξεχωριστό επεισόδιο για αυτό, και μίλησες μία από τις βασικές αρχές της συστημικής, ότι δεν υπάρχει μία αλήθεια. Σωστά. Γιατί είπες ότι κάνουμε υποθέσεις. Μπορεί να είναι αυτό, μπορεί να είναι εκείνο, δεν είναι το θα ερμηνεύσουμε κάτι με βάση μίας ταμπέλας, μίας ερμηνείας, μίας αλήθειας. Αυτό το κρατάω, και επειδή ανέφερες και στην αρχή για τη σύγχυση που υπάρχει, πάω σε ειδικό. Ο ειδικός μπορεί να είναι γιατρός, ή λένε ναι, ψυχολόγος, ή λένε ψυχαναλυτή, για ψυχανάλυση, ας πούμε. Θα έχουμε και επεισόδιο που θα εξηγούμε τι κάνει κάθε ειδικότητα. Και ναι, δεν τα κάνουν όλοι όλα. Το οποίο εδώ πάλι αστερίσκος. Στην Αγγλία δεν τα κάνουν όλοι όλα. Στην Ελλάδα πολύ πιθανό να τα κάνουν. Εντάξει, ναι. Δεν μπορούν να τα κάνουν όλοι όλα. Να μείνουμε σε αυτό. Ναι. Πολύ μ' αρέσει αυτή η ανατελεία. Άρα λοιπόν, θα ήθελα βασικά να μου πεις, επειδή μας ανέφερες πάλι έτσι, με τι δουλεύεις, με ζευγάρια, με ενήλικες, με εφήβους και με το τραύμα. Αναρωτιέμαι αν έχεις δει κάποιο crickets. Αναρωτιέμαι αν έχεις δει κάποιο ζήτημα, αίτημα, το οποίο έρχεται πιο συχνά και σου ζητάνε βοήθεια. Ναι. Μπορώ να σκεφτώ έτσι δύο, ίσως να το χωρίσω σε δύο σκέλη, ας πούμε. Το ένα έχει να κάνει πάντα με το άγχος και τα παράγωγά του, δηλαδή έρχονται πάρα πολύ για κρίσεις πανικού, πάρα πολύ για άλλου είδους κρίσεις που μπορεί να έχουν να κάνουν και με ψυχοσωματικά πάρα πολύ. Αλλά το άλλο σκέλος θα έλεγα ότι είναι σταθερά οι σχέσεις, οι συντροφικές σχέσεις πιο συγκεκριμένα. Και για να είμαι δίκαιος, δεν είναι ότι τόσο πολύ έρχονται ζευγάρια. Συνήθως έρχονται το ένα μέρος του ζευγαριού να κάνει ατομική θεραπεία για να λάβει βοήθεια για να φτιάξει η σχέση. Το οποίο είναι αρκετά περίπλοκο και έχει να κάνει με το ότι ο κάθε άνθρωπος έτσι έχει έχει μια πεποίθηση για το ποσοστό ελέγχου που έχει στη ζωή του. Δεν θα μπορούσε δηλαδή μια συντροφική σχέση να εξαρτάται μόνο από αυτόν που κάνει θεραπεία. Και το άλλο μέλος θέλω να πω να μην συμμετέχει καθόλου ή να μην έχει να μην συνδράμει σε όλο αυτό και να μην συνεργάζονται. Και όμως έτσι ένα πολύ συχνό αίτημα είναι ότι έρχομαι γιατί έχω συντροφικά θέματα, έχω συντροφικά προβλήματα και ψάχνω να βρω μια λύση. Είτε γιατί θεωρώ ότι εγώ έχω το πρόβλημα, είτε γιατί ο άλλος έχει το πρόβλημα, οπότε πες μου τι να κάνω. Είναι πολύ συχνό αυτό. Ναι. Και προφανώς θα υπάρχει και επεισόδιο. Βασικά, επειδή είναι αρκετά ευρύ, υπάρχουν επεισόδια σε αυτό το ζήτημα. Αλλά έτσι όπως το περιγράφεις, μου ακούγεται ότι αυτός που έρχεται κουβαλάει και όλο το βάρος της σχέσης. Ότι εγώ έρχομαι για να σώσω και τη σχέση. Τώρα, τι σημαίνει αυτό για εκείνον και για τη σχέση κτλ.
Αυτό είναι story for another day. Έχουμε δει όμως ότι γενικά σε όλα τα ζευγάρια ένας από τους δύο είναι, τουλάχιστον στις διαδικές σχέσεις, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα για την πολυσυντροφικότητα, αλλά στις διαδικές σχέσεις έχουμε δει ότι ένας από τους δύο είναι αυτός ο οποίος επομίζεται όχι την ευθύνη, αλλά το βάρος της σχέσης. Δηλαδή ένας από τους δύο είναι αυτός ο οποίος λίγο παραπάνω θα ανησυχεί, λίγο παραπάνω θα σκέφτεται, λίγο παραπάνω μπορεί ανά κάποια χρονικά διαστήματα να έχει κάποιες ας πούμε υπαρξιακές περιόδους που να σκέφτεται πού πηγαίνουμε, ποιο είναι το επόμενο βήμα. Θα λέγαμε ότι στα ετερόφιλα ζευγάρια μπορεί να είναι οι γυναίκες λίγο πιο κοντά σε αυτό λόγω τις σχέσεις που έχουν, έτσι στερεοτυπικά αλλά και βιολογικά με το σπίτι και την ανατροφή των παιδιών, αλλά και στα ομόφυλα ζευγάρια υπάρχει πάντα ένας ο οποίος πέφτει λίγο η αγωνία της παραπάνω σε αυτόν. Οπότε αυτοί είναι που κυρίως πάνε για θεραπεία. Μ' άρεσε πολύ η λέξη αγωνία. Ναι, ναι. Μου έβγαλε κάτι έτσι πολύ exciting. Ότι υπάρχει ένα commitment εδώ και θέλω να δω που θα μας βγάλει στη ζωή. Είναι φανταστικό. Και ξαναλέω, εντάξει, τώρα είναι ένα εισαγωγικό λίγο να σας βάλουμε στη φάση της συστημικής και της ψυχικής υγείας γενικότερα. Για τον ελλαδικό χώρο μιλάμε προφανώς. Για την ώρα. Αλλά εννοείται θα υπάρχει. Δηλαδή έθεσες τώρα εδώ θέματα, σχέσεις, ρομαντικές, ηλικίες, φύλλα. Εγώ θα προσθέσω και τη σχέση ανάλογα και τη φάση ζωής, τα στάδια ζωής. Και φυσικά θα μιλήσουμε και για χωρισμούς και για διαζύγια και για γονείς και για τον εργασιακό χώρο και για τη φιλία. Έχουμε διαφωνήσει επικοδομητικά, θα το πω, πολλές φορές σε συναντήσεις δικές μας υποπτικές, ότι η φιλία δεν είναι τόση προτεραιότητα όσον αφορά τις συντροφικές σχέσεις. Και προφανώς εγώ το βλέπω καθαρά από προσωπική, ας πούμε, σκοπιά, δεν το βλέπω αντικειμενικά. Και εσύ έχεις θέσει ότι οι τρεις σχέσεις που κυρίως μας αφορούν στη ζωή είναι με τον γονιόν μας και με τους συντρόφους μας και με τον ψυχοθεραπευτή μας, εάν και εφόσον. Κάτσε να το διατυπώσω λίγο καλύτερα. Καταρχάς δεν το λέω εγώ. Είναι κάτι το οποίο υπάρχει γενικά αυτή η αρχή στην ψυχοθεραπεία και το βλέπουμε και από τη θεωρία του συναισθηματικού δεσμού. Οι τρεις σχέσεις οι οποίες έχουν τη μεγαλύτερη επίδραση πάνω μας, προβλέπεται να έχουν τη μεγαλύτερη επίδραση πάνω μας, είναι πρώτον η σχέση με τους βασικούς φροντιστές, με τους γονείς, επειδή είναι αυτοί οι οποίοι από τη φύση βιολογικά καλούνται να μας μεγαλώσουν και να έχουν την ευθύνη μας. Οπότε καλούνται να μας επηρεάσουν. Αν δεν μας επηρεάσουν, αν δεν συνδεθούμε με αυτούς και αν δεν επηρεαστούμε, θα αφανιστούμε, θα πεθάνουμε. Δεν έχουμε τύχη να ζήσουμε μόνοι μας. Οπότε η μία σχέση είναι αυτή. Η δεύτερη σχέση είναι με τους ερωτικούς συντρόφους. Μπορούμε νομίζω να συμφωνήσουμε ότι δεν υπάρχει ούτε έχουμε ταχυκαρδία όταν συναντάμε φίλους, φίλες ή συγγενείς, ούτε έχουμε τόσο μεγάλη ταραχή μετά από ένα διάστημα που έχουμε να δούμε τον αγαπημένο ή την αγαπημένη μας, ούτε υπάρχει τόσο μεγάλη μετακίνηση συναισθημάτων πολύ πολύ γρήγορα. Γνωρίζεις κάποιον και είναι τόσο έντονα τα συναισθήματα που μέσα σε 2 μέρες μπορεί να του έχεις δώσει τα κλειδιά του σπιτιού σου, τα κλειδιά, το πιν του κινητού της καρδιάς σου. Εκεί πήγαινα, λέει, να μην το κάνω τόσο cheesy. Σε καμία περίπτωση δεν θα γνώριζες μια φίλη σου και θα της έδινες τα κλειδιά του σπιτιού σου σε 2 μέρες. Η φιλία, επειδή είναι μια άλλη σχέση επίκτητη, η οποία έχει διαφορετικές βάσεις, για καλό θέλει λίγο παραπάνω χρόνο να χτιστεί, γιατί δεν ξεριζώνεται τόσο εύκολα, ενώ οι συντροφικές σχέσεις όντως έχουν μια μεγάλη ένταση όταν έρχονται και βέβαια κάπως αυτό εξανεμίζεται και κάπως λίγο πιο εύκολα στην πορεία. Ενώ οι φιλικές σχέσεις έχουν μια πιο σταθερή ένταση, δεν υπάρχουν αυτά τα πικ που υπάρχουν στις συντροφικές σχέσεις. Αυτή είναι η δεύτερη και η τρίτη είναι με τον ψυχοθεραπευτή ή την ψυχοθεραπεύτρια. Με τη διαφορά ότι
είναι ο άνθρωπος ο οποίος έρχεται να βοηθήσει εκεί που δεν έχουν βοηθήσει οι δύο προηγούμενες. Έρχεται δηλαδή να σε βοηθήσει να φέρεις στη ζωή σου πράγματα που οι δύο προηγούμενοι δεν κατάφεραν, δεν ήταν δουλειά τους να το κάνουν, δεν μπόρεσαν, αλλά και οι τρεις έχουν πάρα πολύ μεγάλη επίδραση, ίσως ποσοστία και μεγαλύτερη από ότι έχουν άλλες σχέσεις στη ζωή. Σίγουρα όλοι έχουμε ανθρώπους που έχουμε συναντήσει, κάποιο δάσκαλο, κάποιο φίλο, κάποια γιαγιά, που να ήταν πολύ πολύ σημαντική φιγούρα για μας. Εγώ τώρα το λέω περισσότερο σαν τρεις κατηγορίες, τρία είδη ανθρώπων, αν μπορώ να το πω έτσι, που προβλέπεται. Δηλαδή έχουν το πάτημα να μας επηρεάσουν, έρχονται για να μας αφήσουν κάτι στη ζωή. Τι ωραία που το είπες. Προφανώς και θα εντρυφήσουμε περισσότερο. Εγώ εξακολουθώ να διαφωνώ, αλλά απλά είναι δικό μου trigger. Δεν θα πάω εγώ κόντρα στην επιστήμη, προφανώς. Γι' αυτό θα είμαστε εδώ για να τα διατυπώσουμε και για να τα αναλύσουμε. Ένα live και θα κάνουμε για να κάνουμε αυτή τη διένεξη, για να τσακωθούμε. Και να... Επομένως, για να σε γυρίσω πίσω στις πιο συχνές περιπτώσεις που σου χτυπάνε την πόρτα για βοήθεια. Ναι, ναι. Και έρχομαι εγώ τώρα να κάνω τον δικηγόρο του διαβόλου και σε ρωτάω, έχεις δει αποτέλεσμα? Ναι, δεν θα έκανα αυτή τη δουλειά που κάνω. Αν δεν είχα δει, φαντάζεσαι. Θα κάναμε αυτό το podcast προφανώς, αλλά οφείλω να ρωτήσω. Θα πω ότι το μεγαλύτερο, μάλλον το πιο γενναιόδωρο feedback που παίρνω από τη δουλειά είναι όταν από ένα σημείο και μετά οι νέοι άνθρωποι που έρχονται για να συνεργαστούμε είναι παραπομπές από παλιούς θεραπευόμενους. Οπότε αυτό είναι πάντα έτσι είναι μια σημαντική αναγνώριση, όχι προς εμένα, αλλά προς τη δουλειά που καταφέραμε να κάνουμε. Τώρα όσον αφορά το αποτέλεσμα, θα πω ότι έχει να κάνει πάρα πολύ και με τη δέσμευση που έλεγες και εσύ στην αρχή, με την ετοιμότητα που λέγαμε, αλλά έχει να κάνει σίγουρα και με το πόσο καταρτισμένος είναι κάποιος για να δουλέψει, γιατί ο όρος είτε σύμβουλος ψυχικής υγείας, είτε ψυχοθεραπευτής, είτε ακόμα και ψυχολόγος, δεν σημαίνει αυτόματα ότι κάποιος μπορεί να δουλέψει όλων των ειδών τα θέματα. Συνήθως κάπως λίγο ειδικευόμαστε ή λίγο τυχαίνει να ειδικευτούμε μέσα από την τριβή, με το ότι δηλαδή κάποιοι άνθρωποι έρχονται με παρόμοια αιτήματα, οπότε αρχίζουμε λίγο να έχουμε μια εξοικείωση παραπάνω με το άγχος, για παράδειγμα. Αλλά θα πω ότι έχει να κάνει πάρα πολύ με την κατάρτιση. Ακόμα και πολλά πράγματα να βλέπει κάποιος ή λίγα, έχει να κάνει με το πόσο μπορεί να το κάνει, πόσο θεωρεί ότι μπορεί να το κάνει. Εγώ προσωπικά θα πω ότι είμαι ευχαριστημένος από τις συνεργασίες μου. Και τώρα με πας σε κάτι, μιας και μου το έφερες στο πιάτο, νιώθω ότι, βασικά δεν μπορώ να κρατηθώ, θέλω να σε ρωτήσω, επειδή είπες νιώθω ευχαριστημένος από τις συναντήσεις. Αυτό δεν είπες? Και αναρωτιέμαι τώρα, κάποτε, σχετικά πρόσφατα, σε μια ομάδα κάποιος είπε ότι οι θεραπευόμενοι μας δεν είναι αντικείμενα επιβεβαίωσης. Και εμένα αυτό λίγο έτσι με τσίγκλισε. Με την καλή έννοια, δηλαδή με έβαλε να σκεφτώ. Απ' τη μία, μπορώ να καταλάβω από πού προέρχεται μια τέτοια σκέψη. Απ' την άλλη, κάνουμε κι εμείς μια δουλειά που, είναι και λειτουργήμα, αλλά προφανώς και το feedback είναι ίσως... δεν ξέρω βασικά. Δεν ξέρω πώς, ακόμα το σκέφτομαι, ακόμα δεν ξέρω εάν πρέπει να χαιρόμαστε με την εξέλιξη ή μη, γιατί και αυτό μέρος εξέλιξης είναι, και με το όταν μας ευχαριστούν οι άνθρωποι που τους βοηθάμε ή όχι. Νιώθω ότι δεν έβγαλε νόημα αυτό που είπα. Όχι, για μένα έβγαλε, οπότε αν μπορώ να πω κάτι να βοηθήσω λίγο τη σκέψη σου. Γενικά στην ψυχοθεραπεία πιστεύουμε ότι ο άνθρωπος, ο ενδιαφερόμενος, ο εξυπηρετούμενος, ο θεραπευόμενος, ο πελάτης, όπως και να τον πεις ανάλογα με τη σχολή από την οποία έρχεσαι, έχει μέσα του τις απαντήσεις, έχει μέσα του τους τρόπους που θα φέρει τις αλλαγές που θέλει να φέρει στη ζωή του.
Δεν μιλάμε δηλαδή για το ότι ένας θεραπευτής συμβουλεύει ή καθοδηγεί ή λέει τι θα πρέπει να κάνεις. Όλα έχουν να κάνουν με το αίτημα, με αυτό δηλαδή που θέλει να φέρει ο άνθρωπος στη ζωή του. Οπότε έχω βρεθεί όντως πάρα πολλές φορές μπροστά σε ανθρώπους που με έχουν εντυπωσιάσει το πόση δύναμη είχαν μέσα τους. Εμένα δουλειά μου είναι να πιστεύω ότι έχουν τη δύναμη μέσα τους και έχουν τα εργαλεία και τις δεξιότητες για να κάνουν αυτό που θέλουν. Δεν είναι δουλειά μου να πιστεύω ότι κάποιος έχει έρθει αδύναμος και εγώ τον εξοπλίζω. Δουλειά μου είναι να πιστεύω ότι άπαξ και έρχεται στη θεραπεία, έχει ήδη αρχίσει να αξιοποιεί τα αποθέματα και τις δεξιότητές του. Οπότε, όταν λέω ότι έχω μείνει πολύ ευχαριστημένος, θα πω ότι μιλάω για τη θεραπευτική σχέση, για το πώς έχει λειτουργήσει και το πώς αισθάνομαι ότι ο άλλος μπορεί να αξιοποιεί ή να εκτιμάει αυτή τη σχέση, ανεξάρτητα με το αποτέλεσμα που θα φέρει. Δεν μιλάμε για αποτελέσματα ή αποδόσεις σαν να είναι μια μαθησιακή σχέση. Εννοείται. Γι' αυτό και μπορεί να μην πιάσει τον αρχικό, λέμε, στόχο με το αίτημα με το οποίο ήρθε, αλλά η πορεία του μέσω της θεραπευτικής σχέσης, όπως είπες, να είναι κάτι το μοναδικό και το extraordinary και να πεις wow, ας πούμε. Πολλές φορές έρχονται για ένα αίτημα και στην πορεία ανακαλύπτουμε ότι υπάρχει κάτι άλλο από πίσω ή κάτι άλλο που συνδέεται, οπότε μπορεί να αλλάξουμε και ρότα στην πορεία και να πάμε εκεί που πραγματικά μπορεί να ήθελε να πάει. Προφανώς, όπως είπες, θέλει αρκετή εκπαίδευση, αρκετή δική μας ενδοσκόπηση και εμπειρία. Και αυτό είναι ερώτηση, ώστε να μπορεί ο θεραπευτής να ξέρει ότι κάνει καλή δουλειά, χωρίς, ας πούμε, αυτό το feedback. Ναι. Όσον αφορά την εκπαίδευση, υπάρχουν 4 πυλώνες που ανά τον κόσμο αναγνωρίζονται ως απαραίτητοι για την εκπαίδευση στην ψυχοθεραπεία. Είναι η θεωρία, είναι η θεραπεία ή η προσωπική ανάπτυξη, αν δεν το ονομάσουμε θεραπεία, η εποπτεία και η πρακτική. Δηλαδή πρέπει να έχεις καλύψει αυτά τα 4 σε παραπάνω ή λιγότερες ώρες ανάλογα με την εκπαίδευσή σου, αλλά πρέπει και τα 4 να υπάρχουν. Και το λέω γιατί πολλές φορές άνθρωποι έρχονται ναι μεν από επαγγέλματα ψυχικής υγείας, μπορεί κάποιος να είναι ψυχολόγος, αλλά δεν έχει καλύψει αυτά τα 4 στις βασικές του σπουδές. Μπορεί να μην έχει κάνει προσωπική θεραπεία, μπορεί να μην έχει κάνει εποπτεία, η πρακτική του μπορεί να μην ήταν κλινική, οπότε ερχόμενος κάποιος να εκπαιδευτεί στην ψυχοθεραπεία χρειάζεται να περάσει από αυτά τα 4. Θα πω όμως ότι η πραγματική εμπειρία έρχεται όταν όντως καλείσαι να δουλέψεις κλινικά με ανθρώπους. Παίρνεις, ας πούμε, μια πάρα πολύ καλή ιδέα στην εκπαίδευση και παίρνεις ένα βάπτισμα από την πρακτική σου και από την εποπτεία που καλείσαι να δεχτείς, αλλά πραγματικά εκεί που αρχίζεις και αναπτύσσεις και φτιάχνεις ένα προσωπικό σου θεραπευτικό στυλ και την προσωπική σου θεραπευτική φωνή, είναι όταν όντως εκεί έξω με εποπτεία στην αρχή αρχίζεις και δουλεύεις κλινικά με ανθρώπους. Μπορείς να το πεις και εσύ από τη δική σου εμπειρία. Αυτό είναι άλλη συζήτηση. Νομίζω και ξαναλέω, ενώ θεωρώ ότι αυτό το επάγγελμα είναι λειτουργήμα, απ' την άλλη θέλουμε να ξέρουμε αν κάνουμε καλή δουλειά. Και το λέω επειδή είναι ένα αρκετά μοναχικό επάγγελμα. Δηλαδή πρέπει μόνοι μας να κάτσουμε να δούμε κάνω καλή δουλειά και όχι πάντα σε σχέση με το αποτέλεσμα, γιατί αυτό αφορά το θεραπευόμενο. Σωστά. Τι ήθελα να πω τώρα. Να πω μόνο για το μοναχικό που λες, θα συμφωνήσω απόλυτα. Είναι όντως ένα πολύ μοναχικό επάγγελμα και αρκετά συχνά πολλοί συνάδελφοι καίγονται πολύ εύκολα αν πέσουν με τα μούτρα πάνω σε αυτό, ειδικά όταν δεν υπάρχουν οι συντροφικές και οι κοινωνικές σχέσεις για να το εξισορροπήσουν. Γιατί είναι πολύ εύκολο κάποιος να θεωρήσει ότι παίρνω συναναστροφές από τη δουλειά μου. Βλέπω ανθρώπους κάθε μέρα. Δεν χρειάζεται να βγω και το βράδυ ή να βγω το πρωί. Είναι λίγο μια ψευδαίσθηση γιατί όντως μιλάς με ανθρώπους, αλλά αν αρχίσεις να παίρνεις από αυτές τις συναναστροφές, μετά ουσιαστικά οι συνεδρίες είναι για σένα και όχι για τους θεραπευόμενους που έρχονται. Οπότε υπάρχει και ένας κίνδυνος πολύ εύκολος και έχει βρεθεί από έρευνες ότι για το ποσοστό βοήθειας που δίνουμε σε ανθρώπους,
Μμ, Είναι δυσανάλογο το ποσοστό βοήθειας που δίνουμε στον εαυτό μας οι θεραπευτές. μμ, Έχει βρεθεί αυτό. Είναι το μοναδικό επάγγελμα, θέλω να πω, που ναι. βοηθάμε τόσο πολύ τους άλλους, αλλά σε ένα πολύ μικρό ποσοστό, πολύ συχνά τον εαυτό μας. Και αυτό επίσης, κοίτα πόσα θέματα έχουν προκύψει, πόσα επεισόδια μάλλον. Γιατί αυτό επίσης θα είναι σε κάποια φάση ένα θέμα συζήτησης, ότι γιατί επιλέγουμε το επάγγελμα που Α, ναι, βέβαια. επιλέγουμε. Μμ. Και έχεις απόλυτο δίκιο. Προφανώς είναι ένα επάγγελμα το οποίο χρειάζεται ακριβώς για αυτή την αποσυμφόρηση και εποπτεία και προσωπική, ας πούμε, θεραπεία και Μμ. ένα κοινωνικό κύκλο. Βέβαια, καταλαβαίνω ότι υπάρχουν και κάποιες μέρες που δεν θες να δεις άνθρωπο μετά από μια μέρα που μιλάς με κόσμο. Ναι, ναι. Άλλες μέρες, π.χ., εγώ αυτή είναι η αποσυμφόρησή μου, να βγαίνω και να ακούω ευχάριστα και να γελάω ακριβώς για να ξεφεύγει το μυαλό μου. Αλλά καταλαβαίνω ότι δεν είναι το ίδιο για όλους. Λέμε και για περιπτώσεις που μπορεί αυτό να κρατάει κάποιο διάστημα. Δεν μιλάμε για μία μέρα ή Ναι, μέρες εννοείται. που μπορεί να είσαι πολύ φορτισμένη ή μπορεί να Ναι. έχει κουραστεί πολύ, αλλά όταν για ένα μεγάλο διάστημα μπορεί να παίρνεις την Ναι. κοινωνικοποίησή σου μέσα από τη δουλειά. Ναι. Και δυστυχώς, ειδικά όταν ιδιωτεύεις Μμ. και δεν είσαι, π.χ., σε μια ομάδα, σε μια εταιρεία κάπου, εν πάση περιπτώσει, που έχεις και 2-3 συναδέλφους, Ναι. υποθέτω ότι αυτό το κάνει και ακόμα πιο μοναχικό. Βέβαια, πάνω σε αυτό που είπες, νιώθω ότι όταν κάποιος γίνεται τόσο clingy, ας πούμε, στα cases του, Μμμ. εκεί τότε περνάς τη λεπτή γραμμή και τους έχεις όντως για επιβεβαίωση. Και εκεί είναι που θα έρθω να προσθέσω, και feel free to disagree, εκεί είναι που θα έρθω να προσθέσω ότι ίσως η επιβεβαίωση είναι όταν ξέρεις ότι το αποτέλεσμα δεν εξαρτάται από σένα και ότι you did your bit. Έχεις κάνει εσύ αυτό που ήταν Ναι. να κάνεις. Ναι, εκεί είναι που λέμε ότι χρειάζεται εποπτεία. Η εποπτεία δεν είναι μόνο κάτι που το κάνει Ναι. κάποιος στην εκπαίδευσή του ή στα πρώτα του βήματα, αλλά είναι κάτι που Ναι. πρέπει να είναι μάλλον κάτι ευέλικτο που κάποιος να μπορεί να το χρησιμοποιήσει όταν το έχει ανάγκη. Μπορεί δηλαδή και κάποιος επαγγελματίας μετά από πολλά χρόνια εμπειρίας που δεν δέχεται εποπτεία, θέλω να πω συστηματικά, μπορεί κάποια περίοδο που έχει ζοριστεί πάρα πολύ να παρατηρήσει κάποια σημάδια, είτε να μπαίνει πάρα πολύ, όπως λέμε, σε κάποιες ιστορίες και να τις κάνει πολύ προσωπικές ή να τριγκάρεται πάρα πολύ από κάποια θέματα, ή να περιμένει πώς και πώς να δει τους θεραπευόμενους, σχεδόν σαν να τροφοδοτείται από τις συναντήσεις και να μην είναι συναντήσεις για τους θεραπευόμενους. Οπότε μετά μπορεί να έχει λίγο μια μορφή σαν αυτό που λέγαμε στην αρχή. Έλα να πιούμε καφέ να τα πούμε. Εκεί ενδεχομένως μπορεί να χρειαστεί εποπτεία, όχι για να πάρει καθοδήγηση τόσο πολύ, αλλά για να μπορέσει και αυτός να αυτοφροντιστεί και κάποιος άλλος να έχει το νου του σε εκείνον και για μία ώρα, εν πάση περιπτώσει, να μην έχει εκείνος το νου του σε έναν άλλο άνθρωπο. Αυτό βοηθάει πολύ, ναι. Εννοείται. Και πάνω σε αυτό θα πω άλλα 2 points. Το ένα είναι ότι προφανώς και ο επόπτης, το έχω ξαναπεί και σε προσωπική, ας πούμε, συνάντηση, ο επόπτης είναι σαν να λέμε ο παππούς. Εγώ και αυτό πάλι κάπου το είδα και μ' άρεσε. Ναι. Δηλαδή έτσι ιεραρχικά. Είναι πώς το έχει το τύπου, yeah, like the grandpa therapist. Ναι. Εσύ είσαι, ας πούμε, κατάλαβες. Ναι. Και σίγουρα υπάρχει ένας χώρος για να σου πει και ένας τρίτος πώς βλέπει. Γιατί μερικές φορές, παρότι και εμείς είμαστε τρίτοι σε μια κατάσταση, στη θεραπευτική σχέση γινόμαστε ένα. Σωστά. Και επίσης, δεν θυμάμαι τι ήθελα να πω, ήταν και ένα δεύτερο point. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Εγώ αυτό που λέω στην εποπτεία είναι ότι είναι σαν να είμαι μαζί σου μέσα στο δωμάτιο της θεραπείας. Έχει λίγο αυτό το χαρακτήρα, δεν έχει το χαρακτήρα του να σου πω τι να κάνεις, αλλά έχει το χαρακτήρα του κάτσε λίγο να δω πού βρίσκεσαι και πώς δουλεύεις και πού μπορεί να κόλλησεις ή πού μπορεί να κολλάς. Ναι. Αυτό δεν έχει ούτε το χαρακτήρα μαθήματος, ούτε το χαρακτήρα συμβουλευτικής. Ναι. Έχει πολύ το χαρακτήρα του κάτσε να δω τι μπορεί να σου είναι βοηθητικό. Δεν είναι αυτό που ήθελες να πεις, αλλά δεν ξέρω αν βοηθάει. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που λες. Δεν είναι αυτό που ήθελα να πω.
Αλλά κάθε γνώση καλή είναι. Αν είναι τόσο σημαντικό όπως λέμε, θα σου έρθει. Μου ήρθε, ορίστε. Είδες? Είδες με την ομιλία, επειδή έχει να κάνει με τη συζήτηση. Και προφανώς αυτό που προσβεύουμε είναι ότι η συζήτηση βοηθάει και το να λέμε πράγματα out loud, ας πούμε, έξω από το κεφάλι μας. Βέβαια. Και έχοντας και εμείς αυτό το χώρο για εμάς, βοηθάει και μας έρχονται εκλάμψεις και λέμε, καλά, αυτό πώς δεν το σκέφτηκα, που το έχω ήταν στο κεφάλι μου τόσο καιρό. Βέβαια. Αλλά μόνο και μόνο που έχουμε αυτό το χώρο για μας, έτσι ακριβώς δουλεύει και όταν έρχεται και ο θεραπευόμενος. Ναι, ακριβώς το ίδιο. Είναι πρακτικά η σχέση που αναπτύσσεται στη θεραπεία, μόνο που γινόμαστε εμείς οι θεραπευτές αυτός ο οποίος δέχεται μια υπηρεσία ή δέχεται μια βοήθεια εκείνη τη στιγμή. Απλώς πρέπει, ειδικά κάποιοι νέοι συνάδελφοι που μπορεί να αισθάνονται ότι το έχουν ή ότι δεν έχω ανάγκη ή εντάξει έκανα εποπτεία στην εκπαίδευσή μου, πρέπει να είναι κάτι που να μπορούν να απλώσουν το χέρι τους και να το αξιοποιήσουν όταν βλέπουν κάποια σημάδια. Δεν είναι ούτε ταπεινωτικό, ούτε σαν να επιστρέφουν στην εκπαίδευσή τους. Ίσα ίσα που θα πω ότι σε άλλες χώρες, στο Ηνωμένο Βασίλειο για παράδειγμα, είναι στάνταρ ότι κάποιος θα το γράψει και με μεγάλα γράμματα ότι δέχεται εποπτεία και είναι ένας από τους λόγους που οι θεραπευόμενοι θα τον επιλέξουν. Δεν θεωρείται δηλαδή ότι είναι ακόμα στην εκπαίδευση. Θεωρείται ότι συνεχίζει να μαθαίνει, συνεχίζει να εξελίσσεται. Αυτό, τα είπες όλα. Και κυρίως θα μείνω και στο κομμάτι έτσι, της φροντίδας, γιατί είναι πολύ βασική η αυτοφροντίδα των θεραπευτών και σε όσες, και ήταν πάρα πολλές, σε όσες συνεντεύξεις έχω κάνει για δουλειά εδώ, ήταν και ερώτηση σε συνέντευξη του πώς φροντίζεις τον εαυτό σου με αυτό το επάγγελμα. Βέβαια. Οπότε, food for thought. Άρα, λέω εγώ τώρα, τι θα σκεφτώ, κάποιος πιο πονηρεμένος από μένα. Αν ερχόταν λοιπόν, σίγουρα θα χαίρεται κάποιος και θα στο έχει πει αυτό. Σε όλους μας έχει τύχει προφανώς. Δεν λες και έχουμε μαγνήτη, δεν ξέρω. Έρθει κάποιος και σου πει, εντάξει, εγώ τώρα δεν μ' αρέσει, τι να πω, εγώ έχω τους φίλους μου, ας πούμε, δεν χρειάζομαι ειδικό. Τι απαντάς από μέσα σου, ξέρεις? Από μέσα μου απαντάω, καλά εντάξει. Από έξω μου απαντάω, μάλλον εντάξει θα το πω σοβαρά. Μπορώ να απαντήσω με δύο τρόπους. Εγώ πάντα προσπαθώ καταρχάς να σταθώ σε αυτό που λέει. Δηλαδή έχει απόλυτο δίκιο να θέλει να μείνει στις σχέσεις που έχει. Απ' την άλλη για κάποιο λόγο έχει έρθει σε μια συνεδρία. Οπότε προσπαθώ λίγο να δω αν υπάρχουν περιθώρια να κάνει λίγο χώρο για το να μιλήσει και σε κάποιον άλλον πέρα από φίλους και συγγενείς. Φαντάζομαι δεν μιλάς για περιπτώσεις που κάποιος είναι εκεί έξω και δεν θα πήγαινε ποτέ σε θεραπεία και λέει... θα ήθελα να το πάμε σε αυτό το extreme. Θα σου πω, σκέφτομαι δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι με το δίκιο τους το πιστεύουν αυτό, γιατί για πάρα πολλούς αιώνες, για πάρα πολλά χρόνια, από τη μία ήταν πάρα πολύ ταμπού, όχι η ψυχική υγεία, δεν υπήρχε ψυχική υγεία για πολλά χρόνια, ήταν ταμπού το να μιλάς. Δεν υπήρχε το να μιλάς, οπότε οι άντρες αφενός δεν θα μπορούσαν να μιλάνε για κάτι που τους απασχολεί γιατί θα έχαναν την ασπίδα τους, θα έχαναν τη ρωμαλαιότητά τους, θα γινόντουσαν μαλθακοί, ευαίσθητοι κτλ. Οι γυναίκες από την άλλη με όλα αυτά που είχαν να ασχοληθούν δεν θα υπήρχε χρόνος για να κάτσουν, να στεναχωρηθούν, να κλάψουν, οπότε από τη μία ήταν ταμπού. Από την άλλη θα πω ότι κάπως είναι και λίγο βολικό να έχουμε κάποιους φίλους για να μας ακούνε. Θέλω να πω ότι είναι σαν να δημιουργείται ένα μοτίβο εκεί πέρα. Ότι εγώ είμαι αυτός ο οποίος όταν θέλω κάτι θα έρχομαι σε σένα για να τα λέω. Αυτό όμως έχει το χαρακτηριστικό, όπως όλα τα μοτίβα, όταν τα επαναλαμβάνουμε, ότι αρχίζουν και γίνονται μία οντότητα που ξεφεύγει από μας. Και αργά ή γρήγορα θα φτάσουμε στο σημείο εσύ να είσαι η ακροάτρια στη σχέση μας και εγώ να είμαι αυτός ο οποίος θα σου μιλάω. Το οποίο σημαίνει ότι
εσένα δεν θα σου επιτραπεί κάποια στιγμή να μου μιλήσεις για κάτι. Γιατί είναι σαν να έχουμε λίγο συμφωνήσει άτυπα ότι αν κάποιος είναι να μιλήσει θα είμαι εγώ. Και αν κάποιος είναι να ακούσει θα είσαι εσύ. Το οποίο είναι και άδικο για τους φίλους και τους συγγενείς, γιατί δεν είναι αυτή η δουλειά τους να κλειδώνονται μέσα σε ρόλους και να είναι, ακόμα και αν είναι βοηθητικοί. Πολλές φορές είναι πολύ βοηθητικά αυτά που ακούς από ένα φίλο, από συγγενείς, από συντρόφους, αλλά θα γίνει μία-δύο φορές. Αν γίνει μοτίβο, μετά θα είναι λίγο άδικο, γιατί αργά ή γρήγορα και οι δυο τους θα θέλουν να βγουν από τους ρόλους, θα θέλουν και εγώ κάποια στιγμή, δεν θα έχω όρεξη να σου μιλήσω, αλλά και εσύ κάποια στιγμή θα έχεις δικά σου θέματα να μιλήσεις. Αλλά σίγουρα θα δυσανασχετηθούμε και οι δύο όταν ο άλλος θέλει να αλλάξει ρόλο. Το οποίο είναι άδικο, γιατί υπάρχει κάποιος εκεί έξω που είναι δουλειά του να το κάνει και έχει εκπαιδευτεί για να το κάνει σωστά. Οι κλέφτες θα γίνουμε. Ναι. Και από την εμπειρία μου, προσωπική και επαγγελματική, νιώθω ότι λίγος κόσμος ξέρει να ακούει. Ναι. Και με την έννοια ότι απλά να ακούει και να καταλαβαίνει. Υπάρχει νομίζω η τάση, και θα βάλω και τον εαυτό μέσα, αμέσως να δώσουμε μια συμβουλή, αμέσως να πούμε στον άλλον τι πρέπει να κάνει, που είναι πολύ γλυκό, γιατί μοιάζονται, μπράβο, αλλά δεν είναι πάντα αυτό το ζητούμενο. Όχι ότι και εμείς κάνουμε μόνο αυτό δεν κάνουμε. Έχει από πίσω ένα υπέροχο τραύμα αυτό. Το τραύμα του να μην μιλάμε για αυτά που μας δυσκολεύουν. Οπότε κάποιος που έχει ένα πρόβλημα θα τρέξω, όχι για να του τρίψω στη μούρη πώς θα πρέπει να το κάνει, εγώ το κάνω καλύτερα, θα τρέξω για να μην στεναχωριέται, για να μην κλαίει, για να χαμογελάσει πάλι, γιατί τώρα που είναι λυπημένος δεν ξέρω τι να το κάνω. Δεν ξέρω πώς να του συμπεριφερθώ, δεν ξέρω πώς να είμαι μπροστά σε κάποιον που κλαίει, που πενθεί. Έχουμε όλοι ακούσει τις φράσεις «αγχώνομαι, μην αγχώνεσαι» ή «φοβάμαι, μη φοβάσαι» και όλα αυτά που... Εντάξει, τώρα δεν φοβήθηκα. Μα πραγματικά. Αλλά πιο πολύ νομίζω είναι δικό μας. Δηλαδή όταν τρέχουμε να δώσουμε μία συμβουλή, μία καθοδήγηση, δεν το κάνουμε για τον άλλον, το κάνουμε για μας, γιατί δεν ξέρουμε πώς να διαχειριστούμε αυτό που βιώνει εκείνη την ώρα. Ενώ είναι πολύ πιο λειτουργικό, δεν ξέρω τι να σου πω με αυτό που περνάς. Τα έχω χάσει. Είναι πολύ πιο ανθρώπινο αυτό, το να μην ξέρουμε τι πρέπει να κάνει στη ζωή του, παρά να πούμε το υπερφύαλο. Λοιπόν, άκου, θα κάνεις αυτό, αυτό και αυτό, σαν να ζούμε εμείς τη ζωή του. Ναι. Μα έλαντε. Ναι. Είδατε, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Αλλά θα εντρυφήσουμε και σε αυτό. Έτσι, σας κρατάμε hook τώρα. Και αν κάποιος σου έλεγε ότι είτε στη θεραπεία είτε πάλι στην προσωπική ζωή, ότι δεν μ' αρέσει εμένα να μιλάω, θέλω κάτι πιο πρακτικό για την αυτοβελτίωσή μου. Μην πεις φάρμακα. Όχι, εγώ γενικά θα σου πω είναι το τελευταίο που θα πρότεινα γενικά. Θα παρέπεμπα εννοώ κάποιον για να πάρει αγωγή, μόνο αν αισθανόμουν ότι πραγματικά έχει φτάσει στα κόκκινα και ζορίζεται πολύ. Αλλά σκέφτομαι ότι κάποιος για να θέλει κάτι πρακτικό, κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο, ίσως να είναι πιο κοντά στην αυτοβελτίωση, θα συζητούσα πάρα πολύ ανοιχτά μαζί του το ενδεχόμενο να μην ταιριάζουμε και όντως να θέλει κάτι άλλο και με χαρά να τον παραπέμψω σε ανθρώπους που μπορεί να είναι λίγο πιο κοντά ενδεχομένως ή στο coaching ή στο NLP. Υπάρχουν πάρα πολλά μοντέλα εκεί έξω που μπορεί όντως να του είναι πιο ταιριαστά, αλλά έχω την αίσθηση ότι πίσω από αυτό μπορεί να υπάρχει λίγο και η δυσκολία του να μπω σε κάτι που το αισθάνομαι λίγο πιο δεσμευτικό ή λίγο πιο τρομακτικό, όπως είναι η θεραπεία. Γιατί πολλοί άνθρωποι το θεωρούν λίγο πιο εύκολο, λίγο πιο ανέμακτο ή και λίγο πιο cool το να πούνε ότι θα πάω να κάνω λίγο life coaching ή λίγη συμβουλευτική ή λίγη καθοδήγηση, παρά να πούνε ότι κάνω ψυχοθεραπεία, γιατί αυτό έχει μέσα του το ότι έχει τη λέξη θεραπεία,
που έχει να κάνει με το ότι έχω κάτι που πρέπει να θεραπεύσω και έχει μέσα και το ότι θα κάνω για πολύ καιρό, που δεν είναι απαραίτητο αυτό. Εγώ ακόμα αμφιταλαντεύομαι στο ότι το κάθε μοντέλο, όπως είπες, μπορεί να βοηθάει τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή σε ένα πολύ συγκεκριμένο, ας πούμε, πρόβλημα. Απλά νιώθω και θα είμαστε εδώ, επίσης για να το συζητήσουμε περαιτέρω και με ειδικούς του κάθε κλάδου. Απλά είναι νομίζω αυτό που είπες, ότι η θεραπεία επειδή θα αγγίξεις πιο ευαίσθητα θέματα, τα οποία όμως αυτά θα σε πάνε και στην άλλη μεριά του τούνελ, και το λέω με την καλή έννοια, που τα υπόλοιπα θα βρίσκω σε ένα επίπεδο πιο επιφανειακό, το οποίο προφανώς και βοηθάει και είναι ευρωεπιστημονικά, όπως είπαμε, και με πολύ practice και με πολύ repetition και με πολύ, ας πούμε, να κάνεις ένα reprogramming. Αλλά απλά νιώθω ότι αργά ή γρήγορα αυτό το οποίο έχει στυλάξει πολύ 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 βαθιά εκεί μέσα, κάποια στιγμή στη ζωή μας θα βγει στην επιφάνεια. Κάτι θα το πυροδοτήσει, κάτι θα γίνει και θα είμαστε αρκετά σε μια ευάλωτη, ας πούμε, περίοδο της ζωής μας και εκεί που μπορεί να μας σκάσουν κι άλλα. Πιο βαθιά θέλω να. Ναι, κοίτα, στη συστημική ψυχοθεραπεία μιλάμε για τις αλλαγές πρώτης τάξης και τις αλλαγές δεύτερης τάξης. Το επιφανειακό που είπες, οι αλλαγές πρώτης τάξης είναι αυτές που θα έρθουν αρκετά σύντομα στη θεραπεία. Μπορεί ήδη και από την πρώτη συνεδρία να υπάρχουν κάποιες μετακινήσεις, να υπάρχει ίσως αυτή η ένταση του ότι θα αλλάξω τα πάντα και να πυροδοτηθώ πάρα πολύ. Αλλά αυτές οι αλλαγές είναι ικανές να μας φτάσουν σε ένα σημείο, να μας δώσουν μια ενημερότητα, να μας βοηθήσουν σε κάποια πράγματα, αλλά κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ πιο βαθιά ριζωμένα, όπως κάποια μοτίβα τα οποία μπορεί να έρχονται από 3 γενιές πίσω ή κάποια σχεσιακά μοτίβα με συντρόφους, με φίλους κτλ. Αυτά δεν θα μπορούσαν να βοηθηθούν τόσο αποτελεσματικά, τόσο γρήγορα. Χρειάζεται λίγος παραπάνω χρόνος και σίγουρα δεν βγαίνουν όλα μαζί. Δηλαδή είναι πάρα πολύ πιθανό κάποιος να έχει κάνει ένα κύκλο θεραπείας και να βγαίνει και να λέει έχω ολοκληρώσει την προσωπική μου θεραπεία, όπως είναι μια φράση που έχει εκεί έξω. Και κάποια στιγμή, αν αυτή είναι μια γυναίκα για παράδειγμα, μπορεί όντως να μείνει έγκυος ή να γεννήσει και να υπάρχει εκεί πέρα ένα trigger που να την οδηγήσει να ανοίξει ένα δεύτερο κύκλο θεραπείας, γιατί δεν έχει δει τον εαυτό της ποτέ ως μαμά, για παράδειγμα. Οπότε δεν ξέρεις ποτέ. Καλό είναι να πηγαίνουμε όταν το αισθανόμαστε. Είτε αυτό είναι κάτι επιφανειακό που μπορεί να θέλει, ας πούμε, δεν ξέρω τώρα, 20 συνεδρίες, 10 συνεδρίες, είτε είναι κάτι το οποίο μπορεί να χρειάζεται ένα κύκλο θεραπείας, ένας χρόνος μπορεί να είναι παραπάνω, ανάλογα με το τι θέλουμε εκείνη την ώρα και τι μπορούμε να κάνουμε. Είναι έτσι ώρες που πραγματικά, γι' αυτό ήθελα να είσαι και πρώτος καλεσμένος, μπορεί έτσι να κάθομαι και να σ' ακούω, δεν κοιμάμαι, απλά μ' αρέσει, πάντα υπάρχει μια ψύχρεμη σκοπιά. Δεν ξέρω αυτό είναι δικό σου χάρισμα ή γενικά αυτό που πρεσβεύεις ως συστημικός ψυχοθεραπευτής. Είναι η σχέση, Μαριλίζα, είναι η σχέση και η κυκλικότητα της σχέσης. Κανένας δεν είναι ήρεμος από μόνος του. Σωστό και αυτό. Και θα αναφερθούμε και σε αυτό σε άλλο επεισόδιο. Προς το παρόν, επειδή θέλω να μείνω λίγο στο κομμάτι στο κομμάτι της ψυχοθεραπείας, είμαστε έτσι κι αλλιώς. Απλά θέλω να μείνω στο κομμάτι της θεραπείας και των ειδικών. Μιλήσαμε για υποπτία, μιλήσαμε ότι είναι ένα προαπαιτούμενο η προσωπική ανάπτυξη ή προσωπική θεραπεία, όπως θέλει να το πει κανείς. Και αναρωτιέμαι λοιπόν, οι ειδικοί πάνε σε ειδικό, εν τέλει? Αναφέρεσαι σε επαγγελματίες μετά την εκπαίδευσή τους, καταλαβαίνω, Ναι. Οκ. Θα πω ένα ναι, με την έννοια ότι θα πρέπει να μπορούν να πηγαίνουν. Η θεραπεία δεν είναι κάτι που το ολοκληρώνεις κάποια στιγμή και βάζεις ένα τικ, σαν να έχεις πάρει μια πιστοποίηση και να ισχύει για πάντα. Είναι κάτι που στην περίοδο εκείνη της ζωής σου
χρειάζεσαι να μιλήσεις για κάποια πράγματα και κάποιος να σου δείξει ή να φωτίσει κάποιες περιοχές της ζωής σου, αλίμονο αν η κάθε περίοδος της ζωής μας ήταν ίδια με όλες τις υπόλοιπες περιόδους. Είμαι σίγουρος ότι θυμόμαστε τον εαυτό μας στο σχολείο, στο γυμνάσιο για παράδειγμα, και δεν έχει καμία σχέση με το πώς είμαστε σήμερα. Το πώς συνδεόμασταν, το πώς δεν συνδεόμασταν, με ποιους κάναμε παρέα, με ποιους αναγκαζόμασταν να κάνουμε παρέα. Οπότε αποκλείεται κάτι που μπορεί να χρειάστηκα εγώ στο γυμνάσιο να είναι ικανό να με βοηθήσει στο σήμερα. Ή και το ανάποδο. Οπότε σκέφτομαι ότι σίγουρα υπάρχει επιλογή σε επαγγελματίες να κάνουν προσωπική θεραπεία όταν το χρειάζονται ακόμα και στην πορεία. Θα αναφέρω και το παράδειγμα του Γιάλο μου, ο οποίος πριν από 4 χρόνια που έφυγε από τη ζωή η γυναίκα του μετά από πολλά χρόνια που ήταν μαζί, σε μια εξομολόγηση που έκανε κάποια στιγμή σε μια συνέντευξη, είπε ότι πηγαίνω και κάνω ψυχοθεραπεία. Γιατί δεν μπορούσε, ενώ είχε δουλέψει πάρα πολύ με ανθρώπους με πένθος που είχαν χάσει συντρόφους, έλεγε ότι το έβλεπα θεωρητικά. Τώρα που το βλέπω από μέσα, είναι πολύ διαφορετικό. Δεν μπορώ να με βοηθήσω εγώ ο ίδιος. Οπότε, αν ο Γιάλο που κάπως είναι κατά γενική ομολογία, δεν ξέρω, ο μεγαλύτερος μπορεί, σίγουρα από τους μεγαλύτερους θεραπευτές της εποχής, σίγουρα θα πρέπει και όλοι οι υπόλοιποι από εμάς, εάν κάποια στιγμή το αισθανθούμε σαν ανάγκη. Εδώ πρέπει να γίνουμε λίγο καταπέλτες, γιατί νιώθω ότι υπάρχει το expectation ότι πώς είσαι ψυχοθεραπευτής, πώς γίνεται εσύ να μην έχεις τις απαντήσεις για τον εαυτό σου. Λες και εγώ έχω ζήσει ήδη μια ζωή, που μπορεί να έχω ζήσει άλλη μια ζωή, αλλά και ξέρω τα πάντα, ας πούμε, και βλέπω κιόλας. Και άμα ήτανε, δεν θα έκανα αυτή τη δουλειά σίγουρα. Βέβαια. Επομένως, όπως είναι άδικο για τον οποιονδήποτε και έξω, έτσι είναι άδικο και για εμάς να λέμε ότι είμαστε τέλειοι ή να υπάρχει αυτή η προσδοκία, γιατί θεωρώ ότι για να έχουμε επιλέξει το επάγγελμα, σίγουρα καταλαβαίνουμε ότι δεν είμαι. Με την έννοια ότι δεν υπάρχει τελειότητα. Ναι. Και με την έννοια ότι χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον, γιατί μιλάμε για σχέσεις. Κανένας δεν μπορεί να ζήσει μόνος του και κανένας δεν μπορεί να ευδοκιμήσει μόνος του. Οπότε, ότι πολλές φορές στη θεραπεία ζεύγους, το ένα μέλος του ζευγαριού είναι ίσως και συνάδελφος. Οπότε δεν σημαίνει κάτι αν κάποιος δουλεύει με θεραπευόμενους. Σίγουρα το ότι είμαστε μέσα σε μια σχέση δεν μας κάνει να είμαστε το ίδιο βοηθητικοί αν ήμασταν απ' έξω. Σίγουρα έχουμε μια ενημερότητα και μπορούμε να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει κάτι ή πώς μπορεί να δημιουργείται κάτι, αλλά σίγουρα δεν μπορούμε και δεν είναι και ρόλος μας να γινόμαστε θεραπευτές στις συντροφικές μας σχέσεις. Θα ήταν πάρα πολύ άδικο αυτό να φορτωθούμε και αυτό το ρόλο, δηλαδή πηγαίνοντας στο σπίτι να συνεχίζουμε να είμαστε θεραπευτές. Οπότε θα πω ότι μπορεί να έχεις μια ενημερότητα και να έχεις μια πληροφορία, σίγουρα, αλλά δεν είναι αρκετό αυτό. Αν ήταν αρκετό και ο κάθε άνθρωπος εκεί έξω θα αγόραζε ένα βιβλίο αυτοβοήθειας και ούτε κρίσεις πανικού, ούτε φοβίες, ούτε τίποτα. Αλλά δεν είναι αρκετό. Αυτό, τα πες όλα. Αυτό, έτσι ακριβώς. Άρα, σκέφτομαι εγώ τώρα, γιατί κάποιος τότε, έχοντας κάνει αυτή τη συζήτηση μέχρι στιγμής, γιατί κάποιος να επιλέξει την συστημική προσέγγιση, να επιλέξει δηλαδή έναν ψυχοθεραπευτή που έχει εκπαιδευτεί στη συστημική οικογενειακή θεραπεία. Τι διαφορετικό δηλαδή θα σου δώσει η συστημική? Θα πω ότι πέρα από το θεωρητικό, γιατί η συστημική θεραπεία ουσιαστικά πατάει πάνω στη συστημική θεωρία, η οποία έχει τις ρίζες της και στη γενική θεωρία συστημάτων του βιολόγου Μπερταλάνφη, έχει και τις ρίζες της στην κυβερνητική, που είχε πάρα πολύ να κάνει με τη θεωρία ελέγχου συστημάτων και επικοινωνίας. Η συστημική θεραπεία όμως ξεκίνησε ουσιαστικά από κοινωνικούς λειτουργούς, οι οποίοι προσπαθούσαν να βρουν έναν τρόπο για να μπορούν να βλέπουν λειτουργικά οικογένειες. Γιατί δεν υπήρχε μέχρι τότε, για το 40 που λέμε τώρα, 40-50, δεν υπήρχε κάποια προσέγγιση. Υπήρχε η ψυχαναλυτική, σίγουρα είχε ξεκινήσει και το CBT, αλλά δεν μπορούσαν να δούνε τους ανθρώπους σαν ένα σύστημα, σαν μια ομάδα. Οπότε αυτό που έχει να προσφέρει η συστημική είναι ότι βλέπει κατευθείαν έναν άνθρωπο σαν ένα μέρος ενός συστήματος, και όταν βλέπει ολόκληρη μια οικογένεια ή ένα ζευγάρι, τους βλέπει σαν ένα σύνολο από στοιχεία, από μέρη
που προσπαθούν να αλληλεπιδράσουν και κάπου έχουν κολλήσει και δεν μπορούν να αλληλεπιδράσουν. Αν βοηθάει, θα πω ότι και άλλα θεραπευτικά μοντέλα, ακόμα και σήμερα, όταν καλούνται να δουλέψουν με οικογένειες, με ζευγάρια και με ομάδες, αναγκάζονται να χρησιμοποιήσουν τη θεωρία συστημάτων για να μπορέσουν να καταλάβουν τι συμβαίνει στο ανάμεσα, όχι μόνο στο ενδό που έχει να κάνει με το εσωτερικό κόσμο. Οπότε αυτό κάτι λέει. Επειδή μιλήσαμε και για κόσμο, ο οποίος θέλει κάτι λίγο πιο πρακτικό, που δεν το λέω από αυτή την άποψη, αλλά ότι ενώ έχει τόσο βάθος, εξηγεί τις σχέσεις και αυτό που μας συμβαίνει με έναν τόσο απλό και πρακτικό τρόπο, που είναι πραγματικά μαγεία στα δικά μου τα μάτια και τα αυτιά. Ναι, έχεις δίκιο. Και μιας και το ανέφερες, αυτό τώρα θα είναι το prequel για το επόμενο επεισόδιο, νιώθω. Τι είναι σύστημα, βρε Πάνο? Να το πω πολύ πολύ απλά, είναι το σύνολο κάποιων στοιχείων τα οποία βρίσκονται σε αλληλεπίδραση και αλληλεξάρτηση. Με την έννοια ότι επειδή είναι ένα ζωντανό σύστημα, επικοινωνούν και τα μέρη μεταξύ τους, αλλά υπάρχει και επικοινωνία με το περιβάλλον γύρω τους, και αλληλεξάρτηση εννοούμε γιατί εάν παρέμβουμε ή εάν αλλάξει με κάποιο τρόπο ένα μέρος του συστήματος, αλλάζει και τα υπόλοιπα. Αν θυμάσαι το παράδειγμα με το βότσαλο στο νερό που κάπως κάνει ένα κύκλο, αλλά καθώς μεγαλώνει κάπως ανοίγει αυτός ο κύκλος και αν ανοίξουμε κι άλλα βότσαλα μέσα, θα ανοίξουν κι άλλοι κύκλοι και θα αρχίσουν να μπαίνουν ο ένας μέσα στον άλλον. Κάπως έτσι λειτουργεί το σύστημα. Τα μέλη του αρχίζουν να επηρεάζουν το ένα το άλλο όταν αρχίζει να υπάρχει μια αλλαγή. Και βέβαια πάντα το βλέπουμε μέσα από το πρίσμα του κάθε πλαισίου. Δηλαδή το πλαίσιο παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Το περιβάλλον δηλαδή, γιατί ένα ζωντανό σύστημα λέμε ότι επικοινωνεί συνεχώς με το περιβάλλον του. Υπάρχει μια ανατροφοδότηση συνεχής. Άρα με βάση αυτό που είπες για κάποιον, τώρα θα θες μια πορεία που μπορεί να την έχει, ας πούμε, κάποιος από το κοινό. Άρα δηλαδή εγώ είμαι σύστημα, ο κάθε ένας από εμάς είναι σύστημα. Σωστά. Ένα σύστημα μπορεί να είναι ένα ζευγάρι, μπορεί να είναι μια οικογένεια, μπορεί να είναι μια ομάδα, μπορεί να είναι ένα σχολείο, μια χώρα, ένα κράτος, ένας πλανήτης και σε μικροκλίμακα μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος, με την έννοια ότι τα μέρη του είναι ουσιαστικά αφηγήματα, αναμνήσεις, πεποιθήσεις, σκέψεις. Αποτελείται δηλαδή από κάποια τα οποία πολλές φορές αντιμάχονται το ένα το άλλο. Οπότε βρίσκεται σε μια κρίση το σύστημα, ναι. Θα πω ότι ένα πάρα πολύ ύπουλο στοιχείο εκεί έξω είναι οι ενοχές. Αυτό μπορεί να είναι και ένα podcast από μόνο του, αλλά είναι κάτι που δεν ξέρω, αν έχουμε ενοχές για κάτι, ας πάμε σε κάποιον να τα πούμε όπως στο Μεσαίωνα έκαναν και πήγαιναν στην εξομολόγηση ή ξέρω εγώ, ανοίγανε λάκκους και τα λέγανε μέσα και τους κλείνανε για να βγει από μέσα τους. Είναι κάτι που μας τρώει και είναι κάτι το οποίο ευθύνεται για πάρα πολλά τα οποία μας κυνηγάνε μέσα στα χρόνια. Οπότε καλό είναι αν εντοπίσουμε ότι έχουμε ενοχές που δεν μας αφήνουν να κοιμηθούμε, δεν μας αφήνουν να ηρεμήσουμε, μας ακολουθούν παντού, σαν ειρηνίες εγώ τις παρομοιά. Καλό είναι να μην θεωρήσουμε ότι είναι το αποτέλεσμα αυτού που έκανα ή δεν έκανα. Δεν είναι τόσο αθώο. Αυτό. Τι ωραίο, και νομίζω να δίνει τροφή για σκέψη. Και έχεις απόλυτο δίκιο. Οι ενοχές αποτελούν πολλές φορές αυτό το βάρος που νιώθουμε και δεν ξέρουμε τι είναι, σωματοποιημένο ή μη. Σκέψου ότι υπάρχει μία νοσηλεύτρια στην Αυστραλία η οποία δούλευε πολλά χρόνια σε σανατόρια και σε μέρη που κάπως πιο παλιά πήγαιναν τους ανθρώπους που είχαν παθήσεις και ξέραν ότι θα πεθάνουν. Η Bronnie Ware, η οποία είναι ακόμη έτσι εν ζωή και ενεργή και γράφει και βιβλία και άρθρα και τα λοιπά. Να τη φέρουμε. Οπωσδήποτε. Να τη στείλουμε μια πρόσκληση. Η οποία έτσι έκανε μια έρευνα κάποια στιγμή με ανθρώπους που είχε οι οποίοι θα πέθαιναν και έκανε μια έρευνα για να δει ποιες είναι αυτές οι 5 σκέψεις που κάνουν οι άνθρωποι πριν πεθάνουν και ανακάλυψε ότι όλες έχουν να κάνουν με κάτι που δεν έκανα, που
που ήθελα να κάνω ή κάτι που δεν έκανα, αλλά πόσο πολύ ήθελα να το κάνω. Δηλαδή, είναι φοβερό ότι εκείνη την ώρα δεν σκεφτόμαστε ούτε πώς να πω, αγαπημένους ανθρώπους, ούτε ευτυχισμένες στιγμές όπως βλέπουμε στη τηλεόραση. Σκεφτόμαστε τις ενοχές μας. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Είναι όντως. Και αναρωτιέμαι τώρα, τελικά ισχύει αυτό που λένε καλύτερα να κάνεις κάτι που θα μετανιώσεις ή να μην το κάνεις και πάλι να το μετανιώσεις. Δεν ξέρω τι είναι χειρότερο ή καλύτερα για τον καθένα. Το κλου είναι ότι οι ενοχές συνήθως έρχονται όταν κάνουμε κάτι για τον εαυτό μας. Όταν μας προσφέρουμε κάτι. Απλώς δεν μας έχουν μάθει να μας προσφέρουμε πράγματα. Μας έχουν μάθει ότι δεν πρέπει να σε φροντίζεις, πρέπει τους άλλους πρώτα να φροντίζεις. Άρα έχουμε μάθει να μας ακολουθούν. Οι ενοχές από μόνες τους δεν είναι κακές. Το ότι εμείς τους επιτρέπουμε να έρχονται στη ζωή μας για κάτι που προσφέραμε στον εαυτό μας, όλος περιέργως, αυτό είναι που είναι το ανησυχητικό. Από μόνες τους είναι ενδείξεις ότι κάτι έδωσες στον εαυτό σου. Αν το σκεφτούμε, είναι, τις πιο πολλές περιπτώσεις είναι πράγματα που μας προσφέραμε, που μας επιτρέψαμε να κάνουμε, που αντιμιλήσαμε στον άλλον, ενώ δεν έπρεπε. Αυτό δεν μας επιτρεπόταν. Ναι. Και αυτό κάνετε ένα τεράστιο δώρο στον εαυτό σας όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, γιατί κάνετε ακριβώς αυτό. Είναι η περιέργεια, το να δω κάτι καινούριο, να ακούσω κάτι καινούριο, να μάθω κάτι καινούριο και τι αυτό θα πυροδοτήσει. Είναι σίγουρα δώρο στον εαυτό. Σίγουρα εμείς είμαστε εδώ για να σας δώσουμε αυτή την κατευθυντήρια γραμμή. Προφανώς δεν κάνουμε εδώ group therapy online. Αλλά εάν νιώσετε ότι χρειάζεστε, υπάρχουν πάρα πολλοί εξαιρετικοί συνάδελφοι στην Ελλάδα. Εσύ Πάνο γνωρίζεις ακόμα καλύτερα από μένα. Και ο Πάνος εννοείται. Καλά, άσε με μένα, αλλά είμαστε πάρα πολλοί. Ναι, ειδικά η συστημική ψυχοθεραπεία, νομίζω ότι πρέπει να είμαστε η πιο υπεράριθμη προσέγγιση στην Ελλάδα και ίσως και στην Ευρώπη, αλλά ναι, είμαστε πάρα πολλοί συνάδελφοι. Ναι. Στην Αγγλία δεν είστε σίγουρα. Να σας νομίζω σας κατατροπώνουν οι CBT, να ξέρεις. Ναι. Υπερευχαριστώ για άλλη μια φορά για την τιμή, γιατί είναι τιμή και για την εμπιστοσύνη. Το δικό μου takeaway message από σήμερα είναι ότι αγκαλιάστε τους ειδικούς ψυχικής υγείας. Ξέρουν περισσότερα από όσα νομίζετε και από όσα νομίζετε ότι καταλαβαίνουν. Και είναι δώρο άμα τους έχετε στη ζωή σας, γιατί έχετε ανθρώπους που σίγουρα νοιάζονται και θέλουν πάντα το καλύτερο και για τον εαυτό τους και για τους άλλους. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε και ήταν μια πολύ ευχάριστη συζήτηση. Ούτε και κατάλαβα πώς πέρασε η ώρα. Οπότε εύχομαι καλή συνέχεια και να υπάρχουν πολλές τέτοιες συζητήσεις. Να σε καλά. Σίγουρα, τώρα που κάνουμε την αρχή δεν θα ξεμπερδέψετε τόσο εύκολα από μένα. Αν σας άρεσε λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe, ώστε να μην χάσετε το επόμενο επεισόδιο Undiscussed. Αν έχετε απορίες ή αν έχετε κάποιο θέμα που θα θέλετε να ακούσετε στο podcast Undiscussed, γράψτε το κάτω στα σχόλια και μπορεί να το λάβουμε υπόψη.